καλό ημερολόγιο σήμερα να σου πω τι έχει γίνει και το τι πιστεύω, έτσι, πάντα. Καταρχάς με λένε τι λέμε. Είμαι ένας ρωσάς, πολύ καλό παιδί, ψηλός, με καλά μάτια. Βάρος, οχταράκι ξαπατώ, οχταράκι, έτσι. Όχι, οχταράκι ξαπατώ. Τέλος πάντων, οι φίλοι μου λένε ότι είμαι καλός, αλλά εγώ εντάξει. Μ' άρεσε τα mobile games, μ' άρεσε το Gothic, το Gothic το ξέρω, το Gothic είναι ένα απίστευτο open world game που στην ουσία όσο εξελίσσεται, αντί για open world, γίνεται, ξέρω εγώ, racing game, να το πω όλη ευθεία, έτσι, πολύ καλό. Όλα τα RPG πάνε προς το open world και αυτό σου πάει κλείνει προς τα μέσα. Είναι πολύ ψάχνιμο. Και οι φίλοι μου κορδεύουν γι' αυτό. Λένε ξύλικα. Σίγμα ο Γιούρικας και αυτός ο Καλυφλόρος, εδώ το κάστρο του. Αυτός και ο Γιαννάκης, βασικά κορδεύουν πολύ, τα συγκεντρίες. Τέλος πάντων, εμένα μου αρέσει τα mobile games. Το Gothic έχω απογοητευτεί υπερβολικά. Το Gothic το έχω σταματήσει γιατί δεν βγαίνουν κιόλας. Γι' αυτό τελειώσατε έτσι. Και εντάξει. Παίζω τώρα Smite, έχω σταματήσει το LOL γιατί με κορόιδευαν, έπαιζα Thresh και λέγανε ο Thresh πάει top και μαλακίες. Αλλά εντάξει, μου αρέσει ο Thresh, ο Γιαννάκης με κορόιδευε, είναι και δίπλα μου, εδώ πέρα, για το build, το κακό το build που έβγαζα ADC, Thresh top και τους ειδικούς attacks, ήταν low level, 30 level, παίζαμε με την κάλτσα, αλλά εγώ τους ειδικούσα έτσι, όχι μαλακίες, εντάξει, είσαι και 2-3 χακάκια ενεργοποιημένα, αλλά δεν τα πολύ χρησιμοποιούσα έτσι. Τέλος πάντων. Και εντάξει, καλό το λέω, αλλά σταμάτησα παίζω Smite. Είμαι υπερβολικά καλός στο Smite, έτσι. Γιατί οι φίλοι μου είναι, όταν παίζουμε με group και καλά, αυτοί είναι low level, γιατί δεν παίζω Smite, το μισούνε. Π.χ. παίζαμε με το Yuri και επειδή αυτός δεν έχει 30 level να κάνει όπως εγώ, δεν έπαιζα με 30 levels, παίζαμε, ξέρεις, λίγο μιξαρισμένος, δηλαδή, στο αντίπαλο του team, παίζουν είχαν να ήταν 2-30, π.χ. και 3-5 level, έτσι, και ο άλλος έχει low level του κόσμου κάτι, το κάνει λίγο balance το game. Και χάναμε από αυτούς ρε γαμώτο, δεν ξέρω ρε πούσι, μήπως είμαι τόσο καλός, καλό ημερολόγιο, δεν ξέρω. Αν μπορούσε να μιλήσεις, μακάρι να μίλαγες, να μ' έλεγες. Έχω πέσει και στην beta. Ναι, το ξεκίνησα και ακόμα και από την beta φαντάζομαι, αρχιτικός, εντάξει, είμαι πολύ ψαγμένος. Έχω και κάτι συμπαίκτες, το Ρωσιάν, το Διαμαντή, το Ρωσιάν, το Διαμαντή, το Ρωσιάν και ναι, το Διαμαντή, το Τζας. Ναι, και τον Ντόρο. Και παίζουν Smite, φίλοι, αλλά δεν παίζουν Smite. Έχω σχαθεί να τους παρακαλάω, ειδικά αυτό το Flood the Year, δεν είπα, που παίζει μόνο MGS, και MGS ξέρετε τι είναι, έτσι. Δεν ξέρουν, δεν ξέρουν το MGS. Τέλος πάντων, ναι. Καλό ημερολόγιο πρέπει να, εντάξει, πρέπει να πάω τώρα λίγο Σαλόνικα γιατί δεν προλαβαίνω, θα χάσω το κτέλ, αλλά όχι εντάξει, θα σκάλω κόψα, δεν βαρέθηκα, με κοροϊδεύουν πλέον, εντάξει, δεν πάω, εγώ το δεν πάω, τέλος πάντων,